Ναι. Λοιπόν, είμαστε στο show quiz, πρώτη φορά. Θα κάνω ένα κόπο και θα πάω λίγο έξω να πάρω ένα στήριγμα. Λοιπόν, περιμένουμε και τον Ηλία να μπει. Μισό λεπτό να πάρω λίγο το νερό. Ναι, πάρε νερό, πάρε καφέ. Ένα σου πω, δεν πιστεύω ότι είσαι στο show quiz τον Ηλία. Αν είναι στημένο το παιχνίδι, εγώ δεν κάνω αυτά που κάνεις το πρωί με το δρόσο. Ναι, καλά, εντάξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε έτοιμοι, είμαστε παιδιά. Έχουμε το νούμερο ένα παιχνίδι στο ελληνικό, όχι στο ελληνικό, στο παγκόσμιο Instagram. Παρικό του Ηλία, περιμένω πώς και πώς, να δω τι θα γίνει. Λοιπόν, θα γίνει χαμός. Εδώ έχω τις ερωτήσεις μου εγώ. Πόσες, πού είσαι, παιδιά. Πού είσαστε, παιδιά, τι κάνετε, πολύ καλησπέρα σας. Ψάχνω να βρω, μέρος να έχει καλό σήμα, γιατί προσπαθώ. Τώρα εδώ πέρα έχω σήμα εγώ. Ωραία, με ακούτε, είσαι. Με ακούτε. Πώς επιτύχαμε. Παιδιά, είμαι στο στούντιο και κάνω πρόβες με την μπάντα μου, διότι ξεκινάνε τα live. Δεν το πιστεύω, αλλά ναι, ξεκινάνε τα live. Επιτέλους, Μετά από τόσο μεγάλο. Τι να κάνω? Ένα room tour. Ένα room tour, λοιπόν. Εδώ είναι το booth, παιδιά. Μέσα εδώ από το γυαλί βλέπετε την μπάντα. Θα μπω λίγο μέσα στο στούντιο, γιατί όχι. Κάτσε να δείτε. Ναι. Τίποτα. Όπα, συγγνώμη. Συγγνώμη, Άννα. Να σας τραγουδήσω και όλα τα παιδιά θέλετε. Ένα λεπτό από εσάς θα έρθω. Και σου το αρχίζω να θα έρθω. Όσα χιλιόμετρα να πέφω. Καμιά απόσταση μακριά δεν με κρατά. Φώναξε με. Τι λέγα σαν και να σταθέσω. Χωρίς ασπίδο να παλέψω. Να μείνω ήσυχος πως θα σε συγκρατά. Και ας πεθαίνω εγώ για σένα. Αφήνω τα παιδιά να κάνουν κόπο να συνεχίσουμε. Χίλια συγγνώμη, παιδιά, με συγχωρείτε. Να σου πω λίγο. Να μου πεις όσο θες. Υπάρχει και ένα τραγούδι στο καινούριο σου δίσκο που λέγεται «Γι' αυτό φύγε καλύτερα τώρα». Μάλιστα, το ένιωσα, λες. Όχι, όχι. Μυρίζω, μυρίζω. Μυρίζει, τι έκανες πάλι. Η Κιάρα. Και ξέρεις, εμένα το μάτο, η μύτη μου τώρα είναι από τις μουσικής. Είναι τέτοια. Α, ναι. Λοιπόν, πρέπει να το πούμε δημόσια αυτό. Η Ελίνα πέφτει πάντα μέσα. Ό,τι λέει ότι θα γίνει επιτυχία γίνεται. Ό,τι, λέει, ότι θα πάει, ό,τι λέει ότι θα πάει άπατο, πηγαίνει. Πες το μου λίγο, σε παρακαλώ. Ποιο το ένιωσα? Ναι, πες το μου λίγο. Τώρα να μπω μέσα πάλι με την ορχήστρα ή να στο πω από εδώ. Ένιωσα... Ότι σε κάνω ένιωσα, τέλειωσα, όταν μου είπες φεύγω. Και μετά λέει, αν έρθεις νύχτα και την πόρτα μου χτυπήσεις, θα πουσιάζω και δεν θα με πια εδώ. Θα έχω φύγει μία ώρα πριν να έρθεις, μήπως προλάβω από σένα να σωθώ. Γι' αυτό φύγε καλύτερα τώρα, ξημερώνει, τελειώνει η ώρα. Γι' αυτό φύγε καλύτερα μόνη, η αγάπη αυτή μας σκοτώνει. Γι' αυτό φύγε καλύτερα τώρα, ξημερώνει, τελειώνει η ώρα. Γι' αυτό φύγε καλύτερα μόνη, η αγάπη αυτή μας σκοτώνει. Ένιωσα. Θα γίνει επιτυχία, να το ξέρεις αυτό. Και αν δεν γίνει, να με θυμηθείς, Με ξεχάσεις. Αυτό το τραγούδι, καταρχάς, αυτό το τραγούδι είναι μεγάλη και διαχρονική επιτυχία που έχει γράψει ο Βασίλης ο Καράς του Βαλάντη. Επανεκτέλεση κάναμε. Ελπίζουμε ότι το φρεσκάραμε με ωραίο τρόπο και ότι θα το αγαπήσουν και οι νέες γενιές απλά. Τι γίνεται τώρα εσένα, σου πηγαίνει ο Βαλάντης δηλαδή? Τι να σας πω, παιδιά, στον τελευταίο δίσκο που λέγεται από το χθες το σήμερα, ο οποίος, να πούμε, ότι κυκλοφορεί από την Panic Platinum και περιλαμβάνει αγαπημένα μου τραγούδια που αποφάσισα να τα επανεκτελέσω και χρωστώ ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους δημιουργούς που μου έδωσαν την άδειά τους για αυτό. Σε αυτό το δίσκο, λοιπόν, περιλαμβάνονται δύο τραγούδια του Βαλάντη, το «Πού θα πας», που είναι το καινούριο μας single, το οποίο το ακούτε δυνατά και από το Σόκα. Είναι φοβερό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και βάλαμε και το ένιωσα. Έτυχε να είναι δύο τραγούδια του Βαλάντη. Είναι ένας καλλιτέχνης που
Εκτιμάω, θαυμάζω, σέβομαι και παρακολουθώ πολλά χρόνια. Αυτά τα δύο τραγούδια ήταν πάντα, ήταν πάντα αγαπημένα μου και... Συγγνώμη. Δεν σε ακούω, Γιώργο μου. Ελπίζω λέω, να μην πάρεις και το μαλλί. Λες, ε. Δεν τα ξυρίζω εγώ ακόμα, όχι, εντάξει. Κατά τα άλλα, πώς είσαι, σε τι φάση πετυχαίνουμε, δημιουργική, λοιπόν, καταρχάς βλέπετε, εδώ είμαι στο στούντιο και κάνω πρόβα με την μπάντα μου. Διακόψαμε λίγο την πρόβα για να βγούμε σε αυτό το πολύ ωραίο τηλεπαιχνίδι που ξεκινάτε. Να πω καλή αρχή, σιδεροκέφαλη, να πάει πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας κάνω ποδαρικό, είναι μεγάλη μου χαρά. Λένε ότι είμαι γουρλής, οπότε μάλλον καλά θα πάει αυτό. Ας το ελπίσουμε και ας το ευγηθούμε. Αν δεν βγει δεύτερο, ξέρεις το λόγο. Θα το ρίξουμε σε σένα. Αποκλείεται, παιδιά. Είμαι γουρλής, να ξέρετε, αποδεδειγμένα και θα πάει πάρα πολύ καλά. Να πω και εγώ καλησπέρα σε όλους τους φίλους εκεί στο Instagram, τους δικούς μου, του Shock FM και τους δικούς σας. Και χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω έστω και έτσι, διαδικτυακά μετά από πάρα πολύ καιρό. Είμαι πολύ χαρούμενος αυτή την περίοδο. Ξεκίνησα πριν από 2 εβδομάδες, έκανα το πρώτο μου live στην Κύπρο, όπου ήταν απίστευτο το πώς ένιωσα να τραγουδάω μετά από 1,5 χρόνο απραξίας ουσιαστικά. Και ακολουθούν και πολλές ακόμα εμφανίσεις στην Κύπρο και πολύ σύντομα μέσα στον Ιούλιο, εκτός συγκλονιστικού Αυρόπτου και σε όλη την Ελλάδα, νομίζω. Έχουμε δρόμο και έχουμε ταξίδια να κάνουμε φέτος. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και θα μπορέσουμε να τα πραγματοποιήσουμε. Έχεις μαζέψει ενέργεια τώρα, έτσι? Όχι απλά έχω μαζέψει. Έχω μπουχτίσει να κάθομαι. Δεν κρατιέμαι, Γιώργο, δεν κρατιέμαι. Λοιπόν, να κάνω λίγο το intro, γιατί μας βλέπει και πάρα πολλοί κόσμος. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στο νούμερο ένα παιχνίδι του ελληνικού Instagram. Οι ερωτήσεις είναι πάρα πολύ ωραίες, είναι σοκαριστικά ωραίες. Είναι το shock quiz λοιπόν, πρέπει να δώσετε μία απάντηση ο καθένας. Εγώ θα υποδεικνύω τον πρώτο που θα λέει και μετά τον επόμενο. Όποιος παίζει πιο κοντά κερδίζει, 5 νίκες φέρνουν τον νικητή, εντάξει? Εγώ παίζω αντιμέτωπος με τον Γιώργο δηλαδή. Καλά, εντάξει, τώρα έχεις χάσει τα αποδυτήρια, να ξέρεις. Ωραία. Γιώργο, δεν λέω, σε πάω ένα στοίχημα. Με πάσε. Πώς παίζουμε, παίζουμε να αλλάξει ταυτόχρονα απαντάμε. Τι γίνεται, πώς γίνεται? Απαντάει. Όποιος παίζει πιο κοντά κερδίζει. Θέλω 5. Όποιος φτάσει πρώτος στις 5 νίκες κερδίζει. Μάλιστα, ωραία. Πάμε. Ωραία, πάμε. Εγώ είμαι έτοιμος. Δεν ξέρω, εσύ Γιώργο, είσαι έτοιμος? Πάντα είμαι έτοιμος. Τέλεια. Γιατί έχω κάνει πλακία εδώ. Oh. Εγώ μπορώ να στείλω φιλιά και στον Νίκο τον Καρτελιά, το φίλο μου. Γεια σου, Νίκο. Όποιος κερδίζει, ακούει αυτό. Όποιος χάνει, ακούει αυτό. Εντάξει. Μάλιστα. Λοιπόν, ξεκινάμε, παιδιά. Πάρα πολύ θα σας πω τώρα. Πόσες λέξεις λέει μία γυναίκα μέσα στην ημέρα? Ερώτηση πρώτη. Πόσες λέξεις λέει μία γυναίκα μέσα στην ημέρα και απαντάει πρώτος ο Γιώργος. Μια γυναίκα σαν και εσένα ή μια... Γιώργο, κάνεις διακοπές, γιατί? Θα ήθελα. Λέω, μια γυναίκα σαν και εσένα ή μια γυναίκα απλή καθημερινή? Η μέση γυναίκα. Εγώ δηλαδή, εγώ. Πόσες λέξεις λέω μέσα στη μέρα? Άστο εσύ. Λοιπόν, η μέση γυναίκα λέει μέσα στην ημέρα 1232 λέξεις. Ο Γιώργος. Ηλία, πες μου το νούμερό σου. 20.000. Λίγες είπαν, ναι. Κάτσε, έχουμε και τα αποτελέσματα. Νικητής στην πρώτη ερώτηση, με σωστή απάντηση 7.000 λέξεις, είναι ο Γιώργος. Τόσο λίγο μιλάτε, ρε παιδιά, τόσο λίγο μιλάτε. Πρέπει να έχουν πάει σε κουφί. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την δεύτερη ερώτηση. Ναι. Ποια είναι η περίμετρος των οπισθίων της Kim Kardashian? Απαντάει ο Ηλίας πρώτος. Η περίμετρος των οπισθίων της Kim Kardashian. Γύρω-γύρω, ε. Παιδιά, δεν τα πάω καλά με την περίμετρο, αλλά πιστεύω ότι θα είναι... 70, 60, 55 εκατοστά. Πόσο? 55.
Ναι. Πολύ λίγο, πολύ λίγο. Εγώ θα πω 60, 70, 60, πώς πάει αυτή η αναλογία, θα πω 84 εκατοστά. Μάλιστα. Οπότε, θεωρείς, Γιώργο, ότι 84 εκατοστά είναι περίμετρος της Kim Kardashian στον ποπό. Αφού έγινε και... γι' αυτό. 75. Έχετε δει την Kim Kardashian σίγουρα και οι δύο? Έχετε καταλάβει για ποια μιλάμε? Πόσο είναι? 2 μέτρα περίμετρο, πόσο ρε παιδί μου? Έχετε καταλάβει ποια είναι? Η Kim Kardashian που είναι όλη... Περίμενε. Εσένα πόσο είναι η περίμετρό σου? Λοιπόν, συνεχίζω. Είμαι έτσι. Πιο μεγάλη. Συγγνώμη, εγώ είμαι σε live στο Instagram και έχω εδώ το φίλο μου. Να σας πει για ένας φίλος μου που πέρασε με δει. Ο Δημήτρης ο Βιτάλης είναι αυτός. Συγγνώμη, αλλά κάνουμε και δουλειά στα φέρια. Δημήτρη, ποια είναι η περίμετρος των οπισθίων της Kim Kardashian, πες μας εδώ, ποια είναι? Σε εκατοστά, πόσο είναι? Σε εκατοστά πρέπει να είναι... Πόσο? 35. Τι 35 ρε, είναι πολύ λίγο. Τι δεν είναι, πόσο είναι? Μας είπε. Πόσο είναι? Η απάντηση είναι 107, νικητής ο Γιώργος! 107 εκατοστά. Ένα μέτρο σε κάτι. Τώρα 7 πισίνες, από μένα. Φιλάκια, γεια. Δημήτρη, ευχαριστώ πολύ. Έχω χάσει πολύ, έχω χάσει για πολύ. Κάνω και δουλειές ταυτόχρονα, με συγχωρείτε. Πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. 2-0. Καταστροφή. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πόσες χώρες υπάρχουν στον πλανήτη? Πω... Δεν τα πω καλά. Στο Survivor θα είχα φύγει στην πρώτη εβδομάδα, μου φαίνεται. Ο Ηλίας. Ηλία, απαντάς πρώτος. Δεν θα είχαμε πάει ποτέ. Πόσες χώρες υπάρχουν στον πλανήτη? 400. 400 χώρες. Χαλιά. Βάλε. Πες. Πόσο, τι να πω. Υπάρχουν... περίπου 250.000 χώρες. Καλά, μιλάμε, οι απαντήσεις μας είναι στην Ανατολή και στη Δύση. Δεν υπάρχει καμία. Δεν συγκλίνουμε σε καμία περίπτωση. Παιδιά, ο κόσμος μας, ο πλανήτης μας, έχει 195 χώρες. Νικητής είναι ο Ηλίας! Ευχαριστώ. 250.000. Ρε, δεν είπαμε για πληθυσμό. Πληθυσμός είναι 7 δις. Τέλος πάντων, ούτε πληθυσμός. Ατυχές το παράδειγμα. Εν πάση περιπτώσει, μείωσα. Μπράβο. Τι έγινε, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε. Τι ποσοστό των Ελλήνων είναι ικανοποιημένο με τη σεξουαλική του τη ζωή? Ξεκινάει ο Γιώργος. Γιώργο, πάρε τον εαυτό σου, αγόρι μου. Τι ποσοστό των Ελλήνων είναι ικανοποιημένο με τη σεξουαλική του ζωή? Και των ελεύθερων και των παντρεμένων. Όλων. 20%. Ηλία. Τώρα κοίταξε να δεις. Δεν είναι εύκολο να είσαι ικανοποιημένος από τη σεξουαλική σου ζωή. Συνήθως θέλεις πιο πολύ. Κάποιοι θέλουν και πιο λίγο. Τώρα... σε εξαιρετικά. Τώρα δεν ξέρω, θα είναι μικρό το ποσοστό. Θα παίξω κοντά στο Γιώργο. Θα πω 28%. Α, κάνουμε... Έχει ακούει morning show το πρωί. Λοιπόν, η σωστή απάντηση, ικανοποιημένο από τη σεξουαλική του ζωή, το ποσοστό των Ελλήνων είναι... Ναι. 51%. Ισοφάριση! 2-2. 51. Πολύ... Μπράβο, παιδιά. Καλά τα πάμε στην Ελλάδα. Λοιπόν. Καλά τα πάμε. Μπράβο. Πάμε, παιδιά. Άρα εμείς δεν είμαστε καλά. Πόσα μάτια έχουν οι μέλισσες? Ξεκινάει ο Ηλίας. Νομίζω ότι το κάθε μάτι της μέλισσας έχει πολλά ματάκια μέσα, επιμέρους, αν δεν κάνω λάθος. 60. Όχι. 40 μάτια. 40 μάτια έχουν οι μέλισσες. Γιώργο, εσύ τι λες? 160.
Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε νικητή, όπως σε κάθε ερώτηση έχουμε νικητή, αλλά είναι αλλού και αλλού οι απαντήσεις, να ξέρετε. Θα τοποθετηθώ σε αυτό. Λοιπόν, Έλισσες έχουν 5 της ο Ηλίας. 3-2. Πόσα είπες, 5. 5, απίστευτο. Αφού μέσα το ένα μάτι έχει άλλο ματάκια, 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 ματάκια. Κι εγώ έτσι νόμιζα, έτσι νόμιζα. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση είναι πάρα πολύ απλή. Δεν σχολιάζεις και... τη μεγάλη ανατροπή που υπάρχει αυτή τη στιγμή, όμως. Μόνο όταν χάνω ξέρεις να σχολιάζεις. Δεν κάνει. Αλλάξτε το. Λοιπόν, πάμε. Παρακαλώ, είναι πολύ σημαντική η επόμενη ερώτηση. Ωραία. Και μοιράζουμε και γνώσεις με το show quiz. Δεν παίζουμε απλά να περάσει η ώρα. Έτσι, μπράβο. Είναι, μια... είναι μια κοινωνική προσφορά του Shock FM. Συγχαρητήρια. Ποια είναι, αγόρια, η ταχύτητα των αερίων? Ξεκινάει ο Γιώργος. Του άντρε. Ποιον αέριο? Α, τον αυτόν τον αερίων. Καλά. Με πόσα χιλιόμετρα? Χιλιόμετρα θέλω. Τι πιάνει χιλιόμετρα αυτό? Σκοτώνει άνθρωπο άμα, δηλαδή, είναι τελική smart. Λοιπόν, η πορδούλα μετά από φασόλι να πιάνει και τα 7 χιλιόμετρα 8. 7 χιλιόμετρα. 7 χιλιόμετρα ο Γιώργος. 7 χιλιόμετρα. Καλά, έχεις χάσει σίγουρα. Είναι σίγουρα πάνω από 7, απλά για να... Απλά για να νικήσω, θα πω λίγο παραπάνω, για να μην το παρακάνω και θα πω 10 χιλιόμετρα. Κοιτάξτε, σε αυτή την περίπτωση ένας από τους δύο έχει πέσει ακριβώς. Δηλαδή το νούμερο είναι ακριβώς. Ναι. Σε αντίθεση με τις υπόλοιπες απαντήσεις που ήταν όπου να είναι, σε αυτή την ερώτηση όμως, τρομερό, στα αέρια είστε φοβεροί και οι δύο. Και είστε και πολύ κοντά. Δεν μας έχουν κάνει καλύτερο κομπλιμέντο. Ναι. Κάποιος, ακριβώς η σωστή απάντηση. Η σωστή απάντηση είναι 10 χιλιόμετρα. Τρελαίνω με τα μαλλιά μου, θα άψαλα έξω όλα. Τι έχει συμβεί? Είναι ηλικιακό, ξέρει. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Το μαλλί σου. Πιο πολλές από μένα. Δεν θα μπορούσα να χάσω με τίποτα σε αυτή την ερώτηση. Άκουσε με, είναι 4-2, που σημαίνει ότι έχουμε μια σωστή απάντηση και κερδίζεις το το quiz του ελληνικού Instagram. Είσαι πρόβλημα. Εγώ το είχα πει. Πώς λέμε πρώτος νικητής του Survivor? Εσύ είσαι του show quiz, δεν είναι για παιδιά. Πώς σε πετσόκοψα έτσι ρε καρτελιά από 2-0-4-2. Γυρίσω ρε, θα το γυρίσω ρε, περίμενε. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση και ίσως είναι και η τελευταία. Όχι. Πόσα μικρόβια μεταδίδονται με ένα φιλί στο στόμα? Ξεκινάει ο Ηλίας. Μεταδίδονται 330 μικρόβια. Συγγνώμη, Γιώργο. Αυτά τα δύο μπλε κουμπάκια είναι, μπαίνανε τέρμα και τα δύο πανό. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Πόσα είπες? 330 μικρόβια. Μάλιστα. Ναι. 330 μικρόβια, έτσι, όχι χιλιάδες. Εκατοντάδες τέτοια, 330, έτσι. Ωχ, κατάλαβα. Μας έδωσε την απάντηση τώρα, Ελληνά, έτσι όπως ρωτάς. Ναι, 330 σκέτο είπα, εντάξει, μην λέω. Επειδή μετά... Είναι το δικαίωμα να το αλλάξεις. Μου δίνεις το δικαίωμα να το αλλάξω. Στημένο, όχι τώρα. Ωραία. 33.000 μικρόβια. Ωραία, 33.000. Γιώργο, πες μου, σε παρακαλώ. 33.000, είπε ο Ηλίας. Ναι. 29.999. Γιώργο, το αλλάξεις άμα θέλεις. Μπράβο. Θα το αλλάξω. Σου δίνω το δικαίωμα, δείξω αν θέλεις. Είσαι πολύ δίκαια, μπράβο, μπράβο. Ωραία. Να το κάνω 33.001. Ρε τσάτσε. Δεν μπορούσε να το αλλάξεις. Το άλλα 33.001. 33.000. Η σωστή απάντηση είναι, είστε πολύ μακριά και οι δύο βέβαια, αλλού για αλλού εντελώς. Ναι. Η σωστή απάντηση είναι
80 εκατομμύρια νικητής ο Ηλίας! Yes, yes, yes! Το παιχνίδι είναι στημένο, το άλλαξα! 30.000 ανατροπή. Γιώργο, ήσουν 2-0, Γιώργο. Ρε, το άλλαξα, ρε! Γιώργο, άσε. Λοιπόν, ο Ηλίας βρήκε και τα αέρια βρήκε και το, τα μάτια των μελισσών βρήκε. Βρήκε τις λέξεις, όχι τις λέξεις, βρήκε τις χώρες όμως. Πολλά. Μένω, το έκανα 30.001, δεν το άκουσε, είναι κουφή. Ηλία, από κλανιά και φιλή, καλά τα πάνε πάνω. Talk quiz, για να κλείσουμε, θα κλείσουμε την ερώτηση bonus, η οποία δεν δίνει νίκη, απλά έτσι και μόνο για να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Μάλιστα. Την έχουν, η ομάδα του Morning Show την έχει βάλει εδώ τελευταία και λέω εντάξει, κρίμα είναι να μην μάθουμε και αυτό. Τέλεια. Εγώ πριν κάνεις την ερώτηση, απλά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Shock FM και σε εσάς για την αγάπη σας και τη στήριξη. Μεγάλη μου χαρά που σας έκανα ποδαρικό και το είπα από την αρχή ότι θα έχανε. Θέλω να το θυμίσω αυτό και μπορείς να πεις την ερώτησή σου τώρα. Λοιπόν, θα κάνω και εγώ την παρένθεσή μου, σας παρακαλώ πολύ. Είπα 33.001, μου έδωσε την επιλογή και το άλλαξα. Δεν το άλλαξα. Και σε προκαλώ σε ένα άλλο chat το οποίο θα έχουμε άλλες ερωτήσεις. Ακόμα και αν είχε πάρει την τελευταία ερώτηση, πάλι θα είχαν με 4-3 αντί για 5-2, άρα πάλι νίκησα. Όλα για όλα τώρα, είσαι. Όχι. Τι είναι αυτά. Είσαι τρελός. Τι παίζουμε, μπαρμπούτι, τα διπλά ή τίποτα. Δεν υπάρχουν αυτά. 3 μπρος, 2 πίσω. Λοιπόν, θα κάνω μια ερώτηση bonus και με αυτό θα κλείσουμε στο Instagram. Ωραία. Του show για να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Λοιπόν, τι μήκος είναι το μεγαλύτερο πέος ανθρώπου στον κόσμο? 42 εκατοστά. Γιώργο. 1 μέτρο και 20 εκατοστά. Τι, αυτό δεν είναι πέος, αυτό είναι φίδι, ρε. Όχι, έχει ελεφαντίαση. Είναι αυτοί που έχουν ελεφαντίαση. Το πάτωμα, έχω δει Αφρικάνο σε φωτογραφία που είναι εδώ κάτω. Εντάξει. Να σου πω. Γιώργο, έχει πάση η σωστή απάντηση 34 εκατοστά. Νίκησε ο Ηλίας τώρα με 10-0. Πόσο είναι, 34. 34, ναι. Επίσης θέλω να πω ότι ευτυχώς που ο Γιώργος είπε τη λέξη, τη φράση σε φωτογραφία. Αν δεν το είχε πει αυτό, θα... Ένα καταπληκτικός και νικητής κιόλας, έτσι. Ευχαριστώ. Νίκησα και στην bonus ερώτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, ρε Ηλία. Ευχαριστούμε, μας υποχρέωσες. Πρόβες, αγόρι. Καλές πρόβες. Ελίνα, φιλάκια πολλά. Ελίνα, σας αγαπάω πολύ. Να είστε καλά. Φιλάκια πολλά. Ευχαριστούμε, φιλάκια. Γεια. Λοιπόν, παιδιά, κάτσε να δούμε τώρα. Ελίνα. Γιώργο, είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν να μην ακούς τι σου λέω εγώ και με γράφεις. Σου λέω 33.001. Άκουσε με. Ρώτησες να το αλλάξω 33.001 και δεν το αποφάσισες και έπρεπε να το δώσω. Δεν γινότανε. Καλεσμένος είναι. Είπα ναι, 33.001. Το έχω γράψει και στο χαρτί εδώ που κρατάω το κερατό μου, το τράγιο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το πρωί. Αύριο το πρωί θα σου πω εγώ ποιος θα κερδίσει. Λοιπόν, κάτσε να δω. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Τα λέμε αύριο το πρωί στις 7 στο Show Cafe Morning Show. Βεβαίως στις θέσεις μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε και να περάσετε πάρα πολύ ωραία. Όχι, δεν τον αδίκησα, παιδιά, ούτε στημένο το παιχνίδι. Σας όλοι τώρα ότι με αδίκησες. Όλοι. Δεν κερδούμε έτσι στους καλεσμένους μας. Ο Ηλίας με την αξία του κέρδισε σήμερα. Δεν κέρδισε επειδή εγώ τον ευνόησα. Τα έκανε και κέρδισε, αλλά δεν μ' άκουγες εσύ εμένα καθόλου και στεναχωρέθηκα. Ρε Γιώργο μου, 250.000 χώρες. Δεν βοηθούσες καθόλου κι εσύ, ρε πουλάκι μου. Παιδί μου, εκεί το έπαιξα επίτηδες για να ανέβει λίγο να έρθουμε 2-2. Το κατάλαβες. 160 μάτια emails, ρε πουλάκι μου. Και δεν βοήθα λίγο, να σε βοηθήσω κι εγώ. Αυτό που έπρεπε να ακούσεις δεν το άκουσες.
Λοιπόν, παιδάκια, τα λέμε αύριο το πρωί στις 7. Το πρώτο σώμα ολοκληρώθηκε. Φολά, την άλλη Πέμπτη στις 7, βεβαίως, ξανά με επόμενο καλεσμένο. Έκπληξη. Θα το μάθουμε και εμείς μαζί και όλοι εμείς, βεβαίως. Θα το μάθουμε τις επόμενες μέρες. Να περάσει το ωραία, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Μην βγαίνετε έξω. Έχει 40 βαθμούς Κελσίου τουλάχιστον σε εμάς. Στεναχωρέθηκα. Θα φάω ένα σουμπλάκι και τζατζίκι. Θα σου φέρω εγώ ένα τουλουμπάκι τώρα. Περίμενε, εντάξει. Φιλάκια πολλά. Καλό βράδυ, φιλιά, φιλιά.